της Ένωσης Στρατιωτικών Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας. Θέλω να σας καλωσορίσω στην εκδήλωση μας σήμερα και να σας ευχαριστήσω που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Κάλεσε την ΠΟΕΣ, παραβρέθηκε ο κ. Στουγκαράκης, κάλεσε και την Ένωσή μας. Είναι ένα δείγμα αναγνώρισης και του αγώνα μας, αλλά και της ύπαρξής μας. Θα σπουδάρετε τότε στη Θεσσαλονίκη, σωστά. Θα σας πω κάποια περιληπτικά θέματα όσον αφορά το Συμβούλιο της Επικρατείας. Πιο αρμόδιος είναι ο κ. Αντωνακόπουλος γι' αυτό. Όπως γνωρίζετε. Το βάζουν ή δεν το βάζουν σε εισαγωγικά συνδικαλισμούς. Η συλλογική έκφραση είναι ο συνδικαλισμός αυτό το πράγμα. Να μαζευόμαστε, να συζητάμε, να βάζουμε τα προβλήματα και να προτείνουμε λύσεις. Αυτό λοιπόν προφανώς έλειπε. Η αναγκαιότητα λοιπόν υπήρξε. Εκφράστηκε μέσα από τις περιφερειακές ενώσεις και από την Ομοσπονδία. Και το σημαντικότερο αποτέλεσμα από όλες. Το Συμβούλιο Επικρατείας είναι το ανώτατο δικαστήριο της χώρας. Δεν υπάρχει ούτε άλλος βαθμός, ούτε περαιτέρω συζήτηση. Σύμφωνα με το σύνταγμα αυτής της χώρας, το οποίο και εσείς κυρίως όσον αφορά την εξωτερική ασφάλεια έχετε ορκιστεί να υπηρετείτε, και εμείς από όσο θυμάμαι, ως δικηγόροι. Επί του συνόλου των αναδρομικών που θα επιστραφούν με οποιοδήποτε τρόπο. Ναι. Αυτό θα ήθελα λίγο να το ξεκαθαρίσετε. Δηλαδή, εγώ. Είπα έτσι του συνόλου των αναδρομικών τα οποία διεκδικούνται. Ακόμα και αυτά που θα καταβληθούν από το 2015 με νομοθετική ρύθμιση. Κάνω αγωγή εγώ σήμερα. Αύριο προκυρήσονται εκλογές και κάθε ώρα. Κατάλαβες τι λέω. Το λάθος δηλαδή που θα είναι σε βάρος σου αφαιρείται, γιατί είναι το κέρδος σου που κάνεις την αγωγή. Ναι. Το άλλο όμως... Το εφάπαξ υπολογίζεται. Πιθανότητες του εφάπαξ. Με τις ενώσεις και με την Ομοσπονδία και δώστε μία προσοχή. Κάθε φορά είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν χρειάζεται να τα λέμε, αγαπητοί συνάδελφοι. Έχουμε νομίζω όλοι το επίπεδο και τη σκέψη να καταλαβαίνουμε και από μόνοι μας κάποιες στιγμές αν πρέπει ή δεν πρέπει να κάνουμε κάποια πράγματα. Στο κλείσιμο είπε βέβαια ο Γιώργος ότι είναι κάποιες νομικές κινήσεις οι οποίες δεν χρειάζεται να